όταν τους είπα ότι δεν πρέπει να... ότι ελληνισμός και χριστιανισμός είναι αντίθετα πράγματα. Ότι υπάρχει μια δυνατότητα συμπλοήγησης όταν δεχτούμε καλά, ότι δουλεύω με την πίστη, έχω δρόμο, μην με σκανδαλίζεις και μην με πειράζεις. Δουλεύω με την επιστήμη, άλλο πράγμα. Το μεγάλο λάθος το κάνουν εκείνοι που μπερδεύουν επιστήμη και πίστη. Εκείνη η γνωστή πρόταση που σας λέω που λέει ο Χάιντεγκερ, μια χριστιανική φιλοσοφία είναι ένας ξύλινος σίδηρος. Αντίφαση δηλαδή. Μια χριστιανική φιλοσοφία, από τη μια μεριά δηλαδή η θρησκεία, από την άλλη η επιστήμη, αυτό το πράγμα είναι eine christliche Philosophie ist ein seltenes Eisen. Ξύλινος σίδηρος. Στη φύση δεν υπάρχει ξύλινος σίδηρος. Στη φύση υπάρχει ξύλινο ξύλο, η σίδερα είναι ο σίδηρος. Θέλει να πει δηλαδή εδώ ο φιλόσοφος ότι αυτό το πράγμα είναι αντίφαση μέσα στο ίδιο το αντικείμενο και δεν βγάζει άκρη. Μπερδεύεσαι, θολώνεις, φτάνεις σε πόλωση, χάνεις την εικόνα. Το ένα να μην ενοχλεί το άλλο. Έχουμε την πίστη μας, έχουμε το χριστιανική διδασκαλία. Εκεί ο αγώνας και η ομορφιά και το μεγαλείο είναι να είμαστε σωστοί χριστιανοί, αγαπητοί μου φίλοι, όχι υποκριτές. Ωραίος αγώνας χωρίς όρια. Να είσαι χριστιανός σωστός. Δεν μπορεί να είσαι επίτροπος στην ενορία και χοροπηγάς. Θέλω αξιότιμοι συνάδελφοι, βάλτε το χεράκι στην καρδιά, γιατί εγώ τους είπα πονάω πολύ εδώ. Έχω πολύ μεγάλο καημό για τα παιδιά μας που θα ζήσουν με τούτη τη σύγχυση που έχουν. Γι' αυτό δεν βρίσκουμε άδεια. Δεν βλέπετε, βγαίνουν να συζητήσουν στα τελεβίζια και δεν καταλαβαίνει τίποτα τι λένε. Ο καθένας λέει, δεν έχουν δηλαδή εικόνα, δεν έχουν δει το πρόβλημα στη ρίζα. Χριστιανοί μας, δεν δίνω σε κανέναν το προνόμιο να πει ότι είναι περισσότερο χριστιανινός από μένα. Και εγώ τραβάω και το δρόμο εκείνο που είπε ο Χριστούλης. Είναι λόγος κυριολεκτικός για τους καλούς χριστιανούς. Ή τι σε θέλει ο πίσω μου ελθύν, απαρνησάς το εαυτόν. Και αράτω των σταυρών αυτού και ακολουθήτω μου. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος, αν πεις ότι είναι γνήσιος χριστιανός. Όταν εμείς θα συμβιβάσουμε και λέμε, εντάξει αυτό το παραβλέπω και κατέβηκε να σώσει ο έρωτος αμαρτίας του, ποιες αμαρτίες? Για το παχύ άκρο του καθενός μας δηλαδή. Θα μας σώσει. Το πρόβλημα είναι η χριστιανική διδασκαλία τυφλώνει με το φως και τη λάμψη. Ο ίδιος ο Χριστός όμως. Όχι όπως το πήρε η Εκκλησία και μας θάψαν τον Αρχιεπίσκοπο σαν θάβανε τον Φαραώ του Ταλχαμών. Είδατε τη χρυσάφια, τη μεγαλεία, τέτοια πράγματα ζήτησε ο Χριστός. Δεν ζήτησε τέτοια. Και όταν λέει εκεί τους ονομάζει κάπου ουαημέν, όφης και γεννήματα εσχυρνών τους λέει. Φίδια και όχετρες. Τους παπάδες της εποχής εννοεί. Τους γραμματείς και τους φαρισαίους.